παπάκι, πού πάει το παπί? Μια πάπια γρήγορα. Βρε το παπάκι πάει στην ποτάμια. Πάει για να βρει συντροφιά. Μια πάπια, μα ποια πάπια? Μια πάπια, μια παπιά. Ο παπάς ο παχής έφαγε παχύ παπί. Μια πάπια, μα ποια πάπια? Ο παπάς ο παπής. Μωρέ που πας πάπη, καλέ πάπη. Στο είπαμε βλαμμένη, πάει στην ποταμιά. Πάμε πάλι το ρεφρέ. Στο είπαμε βλαμμένη, πάει στην ποταμιά. Μωρέ που πας παπάκι, δε μας λες. Πά' να στενάζεις κι όλο κλαις. Γιατί κλαίει το παπάκι, γιατί κλαίει το παπί? Γιατί κλαίει το παπάκι, γιατί κλαίει το παπί? Καθάρισε κρεμμύδια. Και άλλο δεν μπορεί. Τι πάθατε ρε παιδιά, γιατί δεν χειροκροτάτε?